Γιατί να κάνει 100.000 ευρώ και να μην κάνει 200.000 ευρώ? Δεν υπάρχει απάντηση σε αυτό. Είναι ένα σημαντικό στοιχείο το οποίο παρανοούν και αρκετοί. Πώς γίνεται ένας οφειλέτης, ο οποίος έχει ένα εισόδημα 1.000 ευρώ για παράδειγμα, να είναι υποχρεωμένος να δίνει 800 ευρώ το μήνα δόση. Και τελικά θα κληθεί ένας ευάλωτος με ένα εισόδημα, ας πούμε, 7.000 ευρώ ετήσιο, να αποπληρώνει δόσεις 10.000 ευρώ το μήνα. Έτσι, το έχουμε δει και αυτό. Και αυτό δεν είναι παράνομο, νόμιμο είναι. Και φτάνει το 2023-2024 να κάνει μια αίτηση. Και τι έγινε εκεί? Ήρθε το δημόσιο και μου ζήτησε να του βάλω 8 εκατομμύρια, 8,5 εκατομμύρια απαιτήσεις. Στην αγορά, σήμερα ένα από τα μεγαλύτερα προβλήματα των επιχειρήσεων είναι η αβεβαιότητα και η ελλειπής πληροφόρηση. Η αναμονή, η αναβλητικότητα και η άγνοια λειτουργούν ως φρένο σε κάθε μελλοντικό σχεδιασμό. Στο πλαίσιο αυτό, σκεφτήκαμε με τον συνάδελφο και συνέτερο στην εταιρεία Ψαράκης Κεφαλάς, τον Γιώργο τον Κεφαλά, να ξεκινήσουμε μια σειρά vidcasts, τα οποία ονομάζουμε Case Closed, και να ασχοληθούμε σήμερα με τον εξοδικαστικό μηχανισμό ρύθμισης οφειλών του νόμου του 2020. Γιώργο. Γεια σου, Γιώργο. Πράγματι, πάμε να ασχοληθούμε με τον εξοδικαστικό μηχανισμό, πάμε να τον αποκωδικοποιήσουμε τον εξοδικαστικό μηχανισμό, γιατί πρόκειται για ένα ζήτημα το οποίο, παρότι ασχολούνται πάρα πολύ σήμερα, είναι αρκετά τεχνικό. Και πολλοί ίσως δεν γνωρίζουν πόσο τεχνικό ζήτημα είναι και τι κρύβεται πίσω από τον εξοδικαστικό μηχανισμό, γιατί κρύβεται μια δεδαλώδης νομοθεσία, σειρά υπουργικών αποφάσεων και νόμων, τα οποία θα προσπαθήσουμε σήμερα να τα μεταφέρουμε κατά το δυνατόν με τον πιο απλό τρόπο. Να φύγουμε δηλαδή από τα αυστηρά νομικά και να το μεταφέρουμε στο κοινό μας κατά τρόπο που να μπορεί να μας ακολουθήσει. Και το ενδιαφέρον είναι ότι ο εξοδικαστικός μηχανισμός, σε αντίθεση με ένα δικαστήριο το οποίο θα κάνει ένας δικηγόρος αμιγός, μπορεί να παρασχεθεί σαν υπηρεσία η υποβολή της αίτησης και από έναν λογιστή και από έναν οικονομικό σύμβουλο. Ναι, και μη σου πω ότι μπορεί και ο ίδιος ο οφειλέτης μπορεί να προχωρήσει, ιδίως σε απλές περιπτώσεις, μπορεί να προχωρήσει μόνος του να υλοποιήσει τη διαδικασία κάποιες φορές. Άρα, βλέπουμε πολλές φορές συναντάμε στον τύπο και στο διαδίκτυο είτε ελλειπή πληροφόρηση είτε εσφαλμένη πληροφόρηση για τα ζητήματα αυτά. Σε αυτό νομίζω ότι φταίει και το ότι είναι κάτι το οποίο είναι και αρκετά διαφημισμένο. Δηλαδή, υπήρχαν ακόμα και διαφημίσεις στην τηλεόραση για το ότι μπορεί ο οφειλέτης να προσφύγει σε αυτή τη διαδικασία και να προσπαθήσει να ρυθμίσει τις οφειλές του. Γιατί όντως είναι χρήσιμο, έτσι, αυτή είναι η αλήθεια. Είναι χρήσιμο. Θα συζητήσουμε μαζί το ότι δεν είναι για κάθε περίπτωση, βέβαια. Σωστά. Δηλαδή, είναι χρήσιμο, σε κάποιες περιπτώσεις μπορεί να είναι σωτήριο. Ωραία, ας ξεκινήσουμε τώρα να μπούμε στην ουσία του επεισοδίου με τις ερωτήσεις. Γιώργο, ποια είναι η βασική φιλοσοφία του εξοδικαστικού μηχανισμού? Η φιλοσοφία του εξοδικαστικού μηχανισμού είναι ότι τα πάντα καταρχάς υλοποιούνται μέσω μιας ηλεκτρονικής πλατφόρμας. Μπαίνει το σύνολο των οφειλών προς τράπεζες, servicers, δημόσιο και εύκα, και αποπειρά ο οφειλέτης να αριθμίσει συνολικά τις οφειλές του. Πώς γίνεται αυτό? Αποτυπώνονται όλα τα οικονομικά στοιχεία και τα στοιχεία της περιουσίας του, και μέσω αυτής της διαδικασίας προκύπτει μια πρόταση ρύθμισης, την οποία ο οφειλέτης καλείται είτε να την αποδεχθεί είτε να την απορρίψει. Άρα δεν μπορείς να ρυθμίσεις άλλους πιστωτές. Π.χ. οφειλές σε εργαζομένους, οφειλές σε προμηθευτές. Όχι, είναι αυστηρό το σύστημα. Μπορείς να ρυθμίσεις, για να είμαι και ακριβής, τράπεζες, servicers, δημόσιο, εύκα, και οψίμως στη συνέχεια δηλαδή προσθέθηκε να μπορείς να ρυθμίσεις και οφειλές προς δήμους. Γιατί μας έχουν κάνει και τέτοιες ερωτήσεις, ότι θέλω να ρυθμίσω οφειλές σε τρίτους. Το οποίο παλιά γινόταν με τον παλιό εξοδικαστικό, πλέον δεν γίνεται. Γινόταν με τον εξοδικαστικό που καταργήθηκε το 2022, πλέον δεν γίνεται. Κάποιοι στην αρχή κυρίως νομίζω, τώρα πλέον νομίζω έχει αποκρισταλωθεί. Κάποιοι είχαν την εντύπωση ότι μπορούν να κάνουν. Πάμε στην επόμενη ερώτηση. Μπορούν να ενταχθούν χρέη που δεν είναι ακόμα ληξιπρόθεσμα? Χρέη που είναι ληξιπρόθεσμα, καταρχάς πρέπει να έχει τουλάχιστον ένα ληξιπρόθεσμο χρέος. Αυτό είναι το πιο σημαντικό να ξέρουμε. Από εκεί και πέρα θα ενταχθούν, όπως είπαμε, είναι συνολική συλλογική διαδικασία, θα ενταχθεί το σύνολο των χρεών. Άρα, στην πράξη, εφόσον έχω ένα ληξιπρόθεσμο χρέος, μπορούν να ενταχθούν και να επαναρρυθμιστούν και μη ληξιπρόθεσμα χρέη. Αυτό που μου δίνεται πλέον η δυνατότητα μετά το 2023 είναι ότι παρά το συλλογικό χαρακτήρα της διαδικασίας, μπορώ να εξαιρέσω ένα χρέος. Επίσης, υπάρχει και η εξαίρεση, η οποία όμως δεν χρησιμοποιείται συχνά, ότι ακόμα και αν είναι όλα ενήμερα και εγώ βλέπω ότι φέτος έχω μια μείωση του 20% του εισοδήματος ή αύξηση των δαπανών, μπορώ να το τεκμηριώσω και να μπω στον εξοδικαστικό μηχανισμό. Αυτό είναι που δεν γνωρίζουν πολλοί, αλλά ισχύει. Προβλέπεται σαν δυνατότητα, δεν το έχω δει να συμβαίνει ποτέ, είναι η αλήθεια. Ναι. Αλλά υπάρχει σίγουρα. Ναι. Το επιτόκιο για τις ρυθμίσεις ποιο είναι? Ωραία, να κάνουμε μια διάκριση καταρχήν. Άλλο το δημόσιο, άλλο οι τράπεζες. Στο δημόσιο και στον εύκα το επιτόκιο είναι 3% σταθερό καθ' όλη τη διάρκεια της ρύθμισης. Δηλαδή, είτε πάρεις μια ρύθμιση 5 ετών, είτε πάρεις μια ρύθμιση 20 ετών, θα είναι 3% σταθερό. Δεν ήταν έτσι. Δεν ήταν έτσι, ήταν κειμενόμενο και ήταν και πολύ υψηλότερο. Ήδη από το 2023 όμως έχει μειωθεί, και σίγουρα επειδή είναι και καλύτερο από τις ρυθμίσεις
Τις κλασικές του δημοσίου, τις 24, τις 48 δόσεων κλπ. Ή όπως τώρα αυτό που περιμένουμε, τις 72 δόσεις. Σωστά. Με το 584. Είναι σχεδόν το μισό από εκείνες τις ρυθμίσεις. Οπότε σίγουρα είναι πολύ ευεργετικό για τον οφειλέτη που θα ενταχθεί εφόσον του βγάλει και ένα καλό πλάνο δόσεων. Για τις τράπεζες και τους servicers η εικόνα είναι λίγο διαφορετική. Δηλαδή, ξεκινάει με 3% σταθερό, εφόσον η απέτηση είναι εξασφαλισμένη, και μετά πάει σε κειμενόμενο Euribor συν 2,5. Για τις ανεξασφάλιστες οφειλές, και για να γίνουμε και λίγο πιο απλοί και κατανοητοί, εξασφαλισμένη είναι ουσιαστικά μια απέτηση η οποία έχει μια προσημείωση υποθήκης συνήθως από την τράπεζα. Ανεξασφάλιστη είναι αυτή που δεν έχει καμία ασφάλεια, δεν έχει κάποια προσημείωση. Και αυτό έγινε για τα 3 πρώτα χρόνια το σταθερό επιτόκιο. Γιατί σωστά. έχει ένα θέμα στο Euribor. Για να το κλείσουμε, επειδή το άφησα ανοιχτό, στις ανεξασφάλιστες είναι 4% σταθερό για τα 3 πρώτα χρόνια και μετά πάει στο Euribor συν 3%. Αυτό γιατί πολλές φορές διαβάζουμε και στο site της Γενικής Γραμματείας ότι η ρύθμιση με 3%. Το 3% για όλη τη διάρκεια της ρύθμισης είναι για το δημόσιο και τους ασφαλιστικούς φορείς. Για τα χρηματοδοτικά ιδρύματα, δηλαδή τράπεζες και services, είναι αυτή η διάκριση που είπες. Και είναι για τα 3 πρώτα χρόνια. Μετά θα πάει κειμενόμενο με Euribor. Και με ένα περιθώριο, εντάξει, ένα κλασικό περιθώριο της αγοράς. 2,5 ή 3. Επόμενη ερώτηση. Ποιο είναι το μέγιστο πλήθος δόσεων για το δημόσιο και ποιο για τους services και τις τράπεζες? Το μέγιστο πλήθος δόσεων για το δημόσιο είναι 240 δόσεις. Εκεί πέρα, εντάξει, είναι νομίζω ξεκάθαρο, το ξέρουν όλοι, αλλά είναι μέχρι 240 δόσεις. Έτσι. Πολλοί έχουν στο μυαλό τους ότι είναι 240 δόσεις. Για τους services και τις τράπεζες εξαρτάται. Άμα είναι επιχειρηματικό δάνειο, είναι 240 δόσεις για τα εξασφαλισμένα, 180 δόσεις για τα μη εξασφαλισμένα. Ακόμα και εκεί όμως, αυτό που νομίζω ότι πολλοί κρατάνε είναι αυτό το 320 δόσεις που πλασάρονταν στην αρχαία. Δηλαδή, θυμάμαι σε εφημερίδες υπερτίτλους που λέγανε έως 320 δόσεις. Τα 35 χρόνια, να το πούμε έτσι απλά. Που υπάρχει στην πραγματικότητα σε φυσικά πρόσωπα σε στεγαστικά δάνεια. Άρα είναι από 15 μέχρι 35 χρόνια αναλόγως το τι δάνειο είναι. Ναι, και για τις επιχειρήσεις είναι από 15 έως 20 χρόνια. Φυσικά υπάρχει και το όριο της ηλικίας που είναι τα 85 χρόνια. Υπάρχει αυτός ο περιορισμός. Θεωρεί το σύστημα για κάποιο λόγο ότι ζούμε μέχρι τα 85 μας. Λοιπόν, πόσο χρόνο διαρκεί η διαδικασία στην πλατφόρμα? Αυτό τώρα δεν υπάρχει απάντηση σε αυτό. Γιατί η πραγματικότητα, ο νόμος προβλέπει ότι διαρκεί 2 μήνες καταρχήν. 2 μήνες νομίζω ότι θα είναι η θλιβερή εξαίρεση αν υπάρχει. Δηλαδή, αν έχει υλοποιηθεί αίτηση εξοδικαστικού μέσα σε 2 μήνες, θα είναι μόνο με servicers τράπεζες, με μικρές οφειλές συνήθως. Μια τέτοια περίπτωση μπορώ να φανταστώ. Στις άλλες οφειλές υπάρχουν μεγάλες καθυστερήσεις που μπορεί να φτάσουν ακόμα και το χρόνο οι καθυστερήσεις. Ναι, ξέρεις, πήγα προχθές στην υπηρεσία στην ΑΔΕ, γιατί δεν σηκώνω τα τηλέφωνα και πήγα από εκεί. Για να κάνω μια απλή ερώτηση. Πότε θα δουν την αίτηση? Και μου είπαν ότι έχουν χιλιάδες αιτήσεις εκκρεμείς. Εντάξει, θα προσπαθήσουμε την επόμενη εβδομάδα να τη δούμε. Ο φόρτος εργασίας είναι μεγάλος γιατί προφανώς έχει απήχηση το εργαλείο. Από εκεί πέρα να πούμε ότι οι δύο βασικοί παράγοντες των καθυστερήσεων είναι: ο ένας είναι η αξιολόγηση κυρίως από τους δημόσιους φορείς της αίτησης, και ο δεύτερος είναι ότι ιδίως σε μεγάλες αιτήσεις με πολλά περιουσιακά στοιχεία, πολλούς συνοφιλέτες κλπ., γίνονται διορθώσεις αναγκαστικά. Οπότε πολλές φορές θα πάει πίσω μπρος η αίτηση. Πότε θα χαθεί η ρύθμιση? Τελικά ερχόμαστε ότι γίνεται η αναδιάρθρωση, η συμφωνία και ρυθμίζεται η οφειλή. Πότε θα χαθεί η ρύθμιση? Νομίζω ότι αυτό που έχουν οι περισσότεροι στο μυαλό τους είναι ότι η ρύθμιση χάνεται όταν χαθούν 3 δόσεις. Σε μια αντιστοιχεία και με αυτό που ισχύει στις πάγιες ρυθμίσεις, που όταν χαθούν εκεί απλά είναι 2 δόσεις άμα χαθούν. Αυτό που ίσως πολλοί δεν ξέρουν και πρέπει να τονιστεί είναι ότι μπορεί να χαθεί η ρύθμιση αν δεν πληρώνω τα τρέχοντα. Δηλαδή, ωραία, ρύθμισα μέσω του εξωδικαστικού. Θεωρεί όμως ο νόμος, απαιτεί μάλλον ο νόμος, ότι ως προς όλες τις άλλες οφειλές μου που δεν είναι στο εξωδικαστικό είμαι ενήμερος. Δηλαδή, τι σημαίνει αυτό? Είτε τις εξοφλώ, είτε τις ρυθμίζω. Γιώργο, θα πάρω τη σκητάλη τώρα εγώ, γιατί με έχει πάρει λίγο μονότερμα. Από τι εξαρτάται τελικά το αποτέλεσμα του εξωδικαστικού? Υπάρχουν 3 παράγοντες που θα καθορίσουν το αποτέλεσμα, δηλαδή τη διαγραφή και τη διάρκεια. Το ένα είναι τι δηλώνει ο ίδιος ο οφειλέτης στο εργαλείο του εξωδικαστικού μηχανισμού. Το δεύτερο είναι ποια είναι τα εισοδήματά του. Και το τρίτο είναι ποια είναι η περιουσία του. Η αξία βίης ρευστοποίησης των περιουσιακών των στοιχείων. Αυτά θα κρίνουν το τι διαγραφή θα γίνει και το σε πόσα χρόνια θα γίνει η ρύθμιση. Αυτό που είπες πριν, δηλαδή από 15 έως 35 χρόνια, το πόσα χρόνια τελικά θα πάρει η ρύθμιση εξαρτάται από τα στοιχεία του εισοδήματος. Που μπορεί να είναι και λιγότερα από 15 τελικά δηλαδή. Ναι, εννοείται. Γιατί άμα τα εισοδήματά σου ή τα περιουσιακά σου στοιχεία είναι αντίστοιχα, θα είναι και μικρότερος αριθμός των δόσεων. Άρα μπορούμε να πούμε απλά ότι θα κληθώ τουλάχιστον να πληρώσω την αξία της περιουσίας μου μέσω του εργαλείου αυτού. Θα κληθείς, γι' αυτό είναι ένα σημαντικό στοιχείο το οποίο παρανοούν και αρκετοί, ότι γιατί διαβάζουμε στον τύπο και στο διαδίκτυο ότι πώς γίνεται ένας οφειλέτης ο οποίος έχει ένα εισόδημα 1.000 ευρώ για παράδειγμα να είναι υποχρεωμένος να δίνει 800 ευρώ το μήνα δόση. Προφανώς αυτός ο οφειλέτης είχε περιουσιακά στοιχεία τα οποία ήταν μεγαλύτερης αξίας από τις οφειλές του και έτσι είναι αναγκασμένος για να κρατήσει τα περιουσιακά στοιχεία αυτά να κάνει τις καταβολές οι οποίες είναι πολύ κοντά στο εισόδημά του. Γιατί εκεί υπονοεί το εργαλείο. Και η Γενική Γραμματεία το έχει πει αυτό αρκετές φορές, ότι θα πρέπει να ρευστοποιήσει τα περιουσιακά του στοιχεία. Το ζήτημα όμως είναι πώς εκτιμάται τελικά το περιουσιακό στοιχείο. Γιατί να κάνει 100.000 ευρώ και να μην κάνει 200.000 ευρώ? Ποιος αποφασίζει για την αξία του? Που εδώ έρχεται ο νόμος και μας το λύνει ουσιαστικά, γιατί λέει ότι λαμβάνεται υπόψη
η αξία που έχει δώσει ο χρηματοδοτικός φορέας που έχει την πρώτη ή τη δεύτερη πληθωροσημείωση η μεγαλύτερη από αυτές τις δύο. Σωστά. Εκεί είναι οι μεγαλύτερες φυσικά αμφισβητήσεις που υπάρχουν, από τις μεγαλύτερες που υπάρχουν, γιατί έρχονται. Καλά, είναι ένα ρευστό ζήτημα, έτσι αλλιώς η αξία. Ρευστό. Έρχονται εντολείς μας και μας λένε ότι μα γιατί αυτό μου το υπολόγισε έτσι, γιατί όσο μικρότερη αξία βγάλει ο αλγόριθμος, τόσο μεγαλύτερη διαγραφή μπορεί να γίνει. Οπότε σε εκείνη την περίπτωση έχω όφελος, στην πράξη με συμφέρει, ας πούμε, να το πούμε απλά, τον οφειλέτη, να είναι μικρή αξία της περιουσίας. Σωστά. Και να αναφέρουμε ότι υπάρχουν 4 αξίες. Η πρώτη είναι η αξία η αντικειμενική, η αξία βάση έμφυα. Η δεύτερη είναι η αξία που έχει βγάλει ο αλγόριθμος, δηλαδή αυτή που έχει υπολογίσει ο servicer ή ο χρηματοδοτικός φορέας και την έχει αναρτήσει στο εργαλείο του εξοδικαστικού μηχανισμού. Η τρίτη είναι η αξία που, αν έχει γίνει κατάσχεση, την έχει εκτιμήσει ο πιστοποιημένος από το Υπουργείο Οικονομικών εκτιμητής και έτσι είναι η τιμή πρώτης προσφοράς σε έναν πιθανό πληστηριασμό. Και η τέταρτη είναι η αξία η οποία είναι η πραγματική αγοραία αξία, η οποία θα έρθει να εκτιμήσει ο φορέας, ο χρηματοδοτικός φορέας, εφόσον κάνεις ένα αίτημα συμβιβασμού σε διμερή συμφωνία πλέον. Επειδή νομίζω το υπερανέλυσες στο θέμα των αξιών, γίναμε δήμονες. Τελικώς, αυτή η πρόταση που θα προκύψει. Ξέρουμε ότι δεν είναι υποχρεωτική για τις τράπεζες και τους servicers. Δεν είναι υποχρεωτική να σου δώσουν τη ρύθμιση τελικά αυτή. Υπάρχουν όμως κάποιες περιπτώσεις στις οποίες δεσμεύονται. 4 είναι οι περιπτώσεις που δεσμεύεται ο χρηματοδοτικός φορέας ή οι χρηματοδοτικοί φορείς. Είναι στον ευάλωτο οφειλέτη. Είναι στα ελβετικά φράγκα τώρα, στην νέα νομοθεσία που έχει θεσπιστεί για τη ρύθμιση δανείων σε ελβετικό φράγκο. Είναι στον επιλέξιμο οφειλέτη. Και τέλος είναι και στα άτομα με αναπηρία. Πάνω από 67%. Που εκεί πέρα ο ευάλωτος οφειλέτης, για να πούμε, να δώσουμε μια τάξη μεγέθους, είναι στην πραγματικότητα εισοδήματα μέχρι 7.000 ετήσια για το μονοπρόσωπο νοικοκυριό, αξία ένφια της περιουσίας 120.000 ευρώ. Δηλαδή πολύ χαμηλά, μάλλον για τα δεδομένα της εποχής. Ναι, γιατί αυτά είχαν βγει με βάση κάποια δεδομένα της Ελληνικής Στατιστικής Αρχής του 2012, να φανταστείς. Δηλαδή τα εισοδήματα αυτά, για να μπορεί να κριθεί κάποιος αν είναι ευάλωτος ή όχι, είχαν θεσπιστεί με βάση δεδομένα του 2012. Άρα προφανώς ήταν επίκαιρα. Γι' αυτό προσπαθήσανε και βγάλανε και τον επιλέξιμο που διπλασιάσαν τα όρια των 7.000 ευρώ. Αλλά έχουν βάλει ένα ποσοτικό όριο στις οφειλές μέχρι 300.000 ευρώ, που εκεί πέρα υπήρχε και εκείνο το παράδοξο της νομοθετικής διαδικασίας, που στην αρχή έλεγε νομίζω ότι είναι 300.000 ευρώ οι ληξιπρόθεσμες οφειλές, μας ενδιέφεραν, αλλά στο τελικό σχέδιο του νόμου, στο τελικό κείμενο του νόμου, συγγνώμη, τελικά ήταν όλες οι οφειλές. Το βάλανε με στυλό στη Βουλή. Άμα δεις πάνω το ψηφιστέ νομοσχέδιο, έχει μια παρατήρηση με στυλό πάνω στο χαρτί και ενώ έλεγε ληξιπρόθεσμες, μετά κάποιος έχει γράψει εν όλο ημέρη. Βέβαια δεν είναι και η μοναδική περίπτωση στην νομοθετική διαδικασία. Εντάξει, ναι, οκ. Άρα αυτό δημιουργεί ένα πρόβλημα, γιατί αν έχεις οφειλές πολύ απλά πάνω από 300.000 ευρώ, δεν μπορείς να χρησιμοποιήσεις το κριτήριο του επιλέξιμου οφειλέτη. Άρα οι επιχειρήσεις συνήθως που θα έχουν οφειλές πάνω από 300.000 ευρώ δεν μπορούν να αξιοποιήσουν την υποχρεωτικότητα. Άρα πάλι κάνει ο servicer ή η τράπεζα, πράττει όπως επιθυμεί. Πάμε τώρα για κάτι συναφές τώρα με αυτό που αναφέραμε με τον ευάλωτο. Οι εγγυητές καταρχήν προστατεύονται. Οι εγγυητές προστατεύονται εφόσον και αυτοί συνυποβάλλουν μαζί με τον πρωτοφιλέτη και τελικά συνυπογράψουν τη ρύθμιση. Ωραία. Αλλά εδώ πέρα είναι ένα φαινόμενο που παρατηρείται, είναι να πηγαίνει ο ευάλωτος να κάνει την αίτηση ως ευάλωτος, να έχει συνοφιλέτες και τελικώς να υποφελούνται και οι συνοφιλέτες από τη δεσμευτικότητα της πρότασης. Σωστά. Και αυτό πολλές επιχειρήσεις το κάνουν. Δηλαδή, τι γίνεται. Αν μια επιχείρηση η οποία έχει πολύ μεγάλες οφειλές δεν μπορεί να αναγκάσει ένα servicer να δεχτεί την πρόταση, μπορεί ένας συνοφιλέτης αυτού του δανείου, ο εγγυητής για παράδειγμα, ο οποίος είναι ευάλωτος, να κάνει με το δικό του αφημί αυτό στην αίτηση, το οποίο σημαίνει ότι κατευθείαν υποχρεούται ο servicer να δεχτεί την αίτηση του ευάλωτου συνοφιλέτη και άρα θα ρυθμιστεί και η οφειλή και της εταιρείας. Το οποίο σημαίνει ότι έτσι ρυθμίζεται μια οφειλή η οποία μπορεί να είναι πάρα πολύ μεγάλη, με μια δόση την οποία καταβάλει ο συνοφιλέτης, ο ευάλωτος οφειλέτης, που όμως δεν θα μπορεί να την καταβάλει, γιατί με βάση τα οικονομικά του δεδομένα δεν θα μπορεί να την στηρίξει αυτή τη δόση. Άρα ο εγγυητής, ο συνοφιλέτης εκεί πέρα θα λειτουργεί, ο ευάλωτος θα λειτουργεί ως όχημα και τελικά θα κληθεί ένας ευάλωτος με ένα εισόδημα, ας πούμε, 7.000 ευρώ ετήσιο, να αποπληρώνει δόσεις 10.000 ευρώ το μήνα. Έτσι, το έχουμε δει και αυτό. Και αυτό δεν είναι παράνομο, νόμιμο είναι. Ωραία. Πάμε σε κάτι άλλο. Αναστολή πληστηριασμού. Τι σημαίνει αναστολή πληστηριασμού μέσω του εξοδικαστικού? Κοιτάξτε, σημαίνει ότι ο πληστηριασμός δεν θα γίνει. Αυτό όμως, για να μπορεί να το πετύχεις, θα πρέπει να έχεις κάνει την αίτηση και ο πληστηριασμός να μην είναι προγραμματισμένος ήδη για το επόμενο τρίμηνο. Άρα θα πρέπει να κάνεις την αίτηση πολύ πιο νωρίς για να καταφέρεις να ρυθμίσεις ή να έχεις την προστασία του εξοδικαστικού μηχανισμού. Πολλές φορές έρχονται εντολείς με πληστηριασμούς οι οποίοι είναι προγραμματισμένοι τον επόμενο μήνα ή το δίμηνο από την αίτηση που θέλουν να κάνουν
και θεωρούν ότι κάνοντας την αίτηση του εξωδικαστικού, οριστικοποιώντας την, θα έχουν προστασία. Δεν έχουν προστασία, ωστόσο δεν είναι κακό να το κάνεις, γιατί μπορεί να βοηθήσει σε ένα δικαστήριο ότι προσπαθείς άνω το σκοπό σου να ρυθμίσεις και δεν το κάνεις προσχηματικά, αλλά προστασία από τον νόμο δεν θα πάρουν. Ωραία. Υπάρχουν ακραία παραδείγματα σε τέτοιες περιπτώσεις. Δηλαδή, εγώ θυμάμαι μια περίπτωση που είχε προσδιοριστεί ο πληστηριασμός 3 μέρες και 3 μήνες και 2 μέρες μετά. Και πήγαμε με προσωρινή διαταγή, δηλαδή με μια πάρα πολύ σύντομη διαδικασία, και προσπαθήσαμε να στείλουμε αυτόν τον πληστηριασμό. Και πράγματι ανεστάλλει. Με δικαστική απόφαση, βέβαια, εκεί. Ναι, γιατί εκεί είναι και το ζήτημα, παίρνεις το ρίσκο, ακόμα και να είσαι μέσα στο χρονικό παράθυρο που σου λέει ο νόμος. Παίρνεις το ρίσκο να μην κάνεις τίποτα και να περιμένεις από τον πιστωτή σου να τον αναστείλει τον πληστηριασμό. Όχι, δεν γίνεται. Γιατί οι πιστωτές, αν τον αναστείλουν, θα τον αναστείλουν τελευταίες μέρες. Δεν μπορείς να του πάρεις το ρίσκο. Πρέπει ό,τι ένδικα βοηθήματα έχεις δικαίωμα να ασκήσεις, να τα έχεις ασκήσει. Γι' αυτό εμπλέκεται πάντα, γιατί το είπαμε και στην αρχή, εμπλέκεται πάντα και ο δικηγόρος σε μια τέτοια διαδικασία όταν εκκρεμούν πράξεις εκτέλεσης. Εννοείς ότι καλό είναι σε εκείνες τις περιπτώσεις να μην είναι μόνος του ο σύμβουλος, ας Αν πούμε, είναι μπορεί να σύμβουλος, μην έχει ναι. στο μυαλό του. Που μπορεί να μην είναι δικηγόρος ο σύμβουλος, θα πρέπει να εμπλακεί και ένας δικηγόρος, γιατί αν εκκρεμούν πράξεις εκτέλεσης, θα πρέπει να γίνουν οι ανάλογες ενέργειες. Ωραία. Καλά με τον πληστηριασμό, λοιπόν, έχουμε κάτι να κερδίσουμε. Πολλές φορές οι επιχειρήσεις, οι διευθύνοντες σύμβουλοι, οι νομικοί εκπρόσωποι, ανάλογα και με τη μορφή της εταιρείας, έχουν εκκρεμίσει ποινικές διαδικασίες. Ευθύνονται για μη καταβολή χρεών, μη καταβολή ασφαλιστικών εισφορών. Πολλές φορές, σε συνέχεια της οικονομικής κρίσης, έχουν συσσωρευτεί μεγάλα ποσά οφειλών και συνεπώς έχουν και διαδικασίες στα ποινικά δικαστήρια. Εκεί πέρα πάλι ο εξωδικαστικός μηχανισμός θα τους δώσει μια προσωρινή αρχικά και ίσως και οριστική λύση Ναι, είναι πιο πάρα μετά. πολύ σημαντικό πλέον στα ακροατήρια. Άμα δείτε, πάρα πολλές υποθέσεις είναι στα πλαίσια αναβολών ή πάυση ποινικής δίωξης λόγω εξωδικαστικού. Δηλαδή, με το που οριστικοποιείς την αίτηση του εξωδικαστικού, υπάρχει η αναστολή των διώξεων εκ μέρους της ΑΔΕ και του ΕΦΚΑ και μόλις υπογράψεις τη ρύθμιση και πραγματικά είσαι ενήμερος στις καταβολές, υπάρχει η πάυση της ποινικής δίωξης. Okay, άρα υπογράφω τη ρύθμιση και ξενιάζω κατά κάποιο τρόπο όσο την τηρώ. Ναι, όσο την τηρείς. Εντάξει. Αλλά είναι πάρα πολύ βασικό, γιατί σκέψου ότι πριν τον εξωδικαστικό δεν μπορούσες, όταν είχες αδικήματα μη καταβολής χρεών για μεγάλα ποσά, τα οποία πλέον μετά τον νόμο του 24 υπάρχει κίνδυνος έκθεσης μέσα στη φυλακή. Έτσι, γιατί έχουν αστροποιηθεί οι διατάξεις και έχεις μεγάλα ποσά και δεν μπορείς να τα ρυθμίσεις σε βάθος 20 ετών. Τώρα μπορείς να το ρυθμίσεις σε βάθος 20 ετών, μπορείς να πληρώνεις χαμηλές δόσεις και να μην έχεις τον κίνδυνο και το φόβο για μια ποινική καταδίκη. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Λοιπόν, θέλω να σου κάνω τώρα μια άλλη ερώτηση. Για πες την. Να πάμε λίγο στις επιχειρήσεις, ειδικά στις επιχειρήσεις. Μας είπες πριν ότι το αποτέλεσμα του αλγόριθμου εξαρτάται από την αξία της περιουσίας, μεταξύ άλλων. Στο φυσικό πρόσωπο, εντάξει, αυτό είναι σχετικά απλό. Τι θα έχει ένα σπίτι, ένα εξοχικό, ένα αυτοκίνητο ίσως κλπ. Απλά πράγματα. Τώρα στις επιχειρήσεις είναι λίγο πιο σύνθετα. Η επιχείρηση μπορεί να έχει πολύ περισσότερα περιουσιακά στοιχεία. Οπότε εκεί πέρα στην πράξη, τι θα λάβει υπόψη του το εργαλείο? Υπάρχει δυσκολία ότι μπορεί να έχει μέσα οχήματα, μπορεί να έχει εμπορεύματα. Άρα γι' αυτό ζητάνε το καθολικό του τελευταίου, το ισοζύγιο του τελευταίου τριμήνου. Και αν δεν το έχεις υποβάλει κατά την υποβολή της αίτησης, αν δεν το έχεις καταθέσει, θα στο ζητήσει ο πιστωτής, δηλαδή ο ΕΦΚΑ ή η ΑΔΕ. Και εκεί θα πρέπει να δούνε ότι δεν έχεις λοιπά περιουσιακά στοιχεία. Γιατί αν δουν ότι έχεις, για παράδειγμα, καταθέσεις ή αν έχεις απαιτήσεις κατά τρίτον, θα σου ζητήσουν να τα μοναδικοποιείς, δηλαδή να τους πεις τι είναι αυτά. Εντάξει, στο ισοζύγιο φαίνονται όλα. Ναι. Τα πάντα. Ωραία. Πάμε να το δούμε λίγο και μέσα από μια πραγματική ιστορία αυτό. Γιατί μας είχε τύχει μια περίπτωση στην οποία πράγματι υπήρχε μια εταιρεία δραστηριοποιούμενη στη βαριά βιομηχανία, η οποία είχε συσσωρεύσει οφειλές από τη δεκαετία του 1990 στην πραγματικότητα. Το οποίο τι σημαίνει? Σημαίνει πολλά ποσά σε προσαυξήσεις και τόκους. Τόσο προς τον ΕΦΚΑ όσο και ως προς το δημόσιο. Ταυτόχρονα όμως υπήρχε και κάτι άλλο. Μέσα στο ισοζύγιο της και στον ισολογισμό της υπήρχαν περιουσιακά στοιχεία όπως απαιτήσεις εκατομμυρίων. Δηλαδή, φαντάσου μια εταιρεία η οποία δραστηριοποιείται από το 1990 και δεν έχει εισπράξει τις απαιτήσεις της όλες από τότε και φτάνει το 2023-2024 να κάνει μια αίτηση. Και τι έγινε εκεί? Εκεί ήρθε το δημόσιο Και σου ζήτησε και μου ζήτησε να του βάλω 8 εκατομμύρια, 8,5 εκατομμύρια απαιτήσεις. οι οποίες. Τι είναι αυτά? Γιατί άμα όντως ήταν πραγματικές απαιτήσεις. Τα είδε στο ισοζύγιο και στις οικονομικές καταστάσεις. Το στοιχείο θα σου λέγει ότι τελικά δεν μπορείς να κάνω διαγραφή εγώ. Να πω ότι οι απαιτήσεις εκεί ήταν περίπου 8-8,5 εκατομμύρια της εταιρείας. Οι οφειλές της εταιρείας ήταν 8-8,5 εκατομμύρια. Τελικά κουρεύτηκαν στο 50%. Καταλαβαίνεις ότι άμα εμφάνιζα απαιτήσεις 8,5 εκατομμύρια, οι οποίες στην πραγματικότητα ήταν και ανίσπρακτες, δεν υπήρχαν στην πραγματικότητα αυτές οι απαιτήσεις. Αλλά άμα εμφανίζονταν στο σύστημα, το σύστημα δεν θα έκανε καμία διαγραφή. Άρα στην πράξη τι έκανε η ΑΔΕ μέσω της υπηρεσίας της ΕΜΗΣ? Ζήτησε όλα αυτά να αποτυπωθούν στην πλατφόρμα. Τότε η αλήθεια είναι ότι η εταιρεία ήρθε σε δύσκολη θέση αρχικά. Ο νόμος βέβαια και εκεί σου δίνει λύση, γιατί σου λέει ότι
όλα τα στοιχεία πρέπει να αποτιμώνται. Οπότε ήρθε ένας εκτιμητής και αποτίμησε τι από αυτές τις απαιτήσεις τελικά μπορούσε να εισπραχθεί. Γιατί ωραία να λέμε 8,5 εκατομμύρια απαιτήσεις, αλλά τελικώς τι μπορώ να βάλω στην τσέπη μου. Και επειδή κατά το μεγαλύτερο μέρος τους ήταν απαιτήσεις σε βάρος εταιριών που είτε είχαν πτωχεύσει, είτε δεν είχαν κανένα περιουσιακό στοιχείο, είτε υπήρχαν δικαστικές διαδικασίες οι οποίες δεν τελεσφόρησαν για την εταιρεία, για την εντολέα μας. Τελικώς οι απαιτήσεις αυτές ήταν 500.000. Και πράγματι αυτό αποτυπώθηκε, αυτό δέχτηκε το δημόσιο και έγινε στο τέλος μια διαγραφή 50%, η οποία προφανώς με έναν διαφορετικό χειρισμό θα μπορούσε να μην υπάρχει καν. Θα μπορούσε να γίνει. Είναι πάρα πολύ βασικό αυτό. Γιατί οι απαιτήσεις μπορεί να κρυφθούν ότι είναι κατά αφαιρέγγιου προσώπου ή μπορεί να κρυφθούν ότι είναι κατά ενός αφαιρέγγιου προσώπου. Καλά, και το ίδιο ισχύει και με τον εξοπλισμό. Έτσι, γιατί ο εξοπλισμός, και το λέει και ρητά ο νόμος, ότι θέλει αποτίμηση. Γιατί ο εξοπλισμός μπορεί πράγματι η αρχική, η αξία κτήσης του να είναι πάρα πολύ ψηλή και αυτή τη στιγμή ο εξοπλισμός 20 ετίας, 30 ετών, μπορεί και να μην αξίζει και τίποτα. Έτσι. Πάμε να πούμε και το άλλο για τον εξοδικαστικό μηχανισμό με μια αίτηση που καθυστερεί 2 χρόνια και το έχει χειριστεί για μια υπόθεση. Εντάξει, εκεί ήταν ιδιαίτερη περίπτωση. Να πω εξ αρχής ότι δεν είναι ο κανόνας. Το να καθυστερεί 2 χρόνια, υπάρχουν καθυστερήσεις, αλλά 2 χρόνια δεν υπάρχει. Ήταν περίπτωση. Δηλαδή, τι συμβαίνει. Πας να ρυθμίσεις το 2025, το 2026 απαιτήσεις οι οποίες μπορεί να έχουν προκύψει από συμβάσεις του 2000, μπορεί για ακόμα πιο επιρροή. Στη συγκεκριμένη περίπτωση είχαν αποβιώσει οι συνοφιλέτες. Δηλαδή, οι άνθρωποι που ήταν οι φορείς της επιχείρησης και ήταν και εγγυητές στα δάνεια, είχαν αποβιώσει. Και είχε αναλάβει η επόμενη γενιά. Στην πράξη όμως, οι τράπεζες και οι servicers, επειδή αυτούς τους θανόντες είχαν στα χαρτιά τους ως ευθυνόμενους, βάλαν τα στοιχεία αυτών. Η αίτηση βέβαια δεν μπορούσε να προχωρήσει, γιατί δεν γίνεται να προχωράω με ένα συνοφιλέτη ο οποίος έχει αποβιώσει. Οπότε ζητήσαμε στην πραγματικότητα να αποτυπωθούν οι εγγυητές που επισήλθαν στη θέση τους. Η διαδικασία της νομιμοποίησης έχει κρατήσει 1,5 χρόνο. Και γι' αυτό ευθύνεται ο πιστωτής, έτσι. Ναι, και το παρήγορο εκεί για τον ετούντα, για τον οφειλέτη, είναι ότι τουλάχιστον έχει την προστασία, έτσι. Γιατί με βάση τον νόμο η προστασία μπορεί να διαρκεί, λέει ο νόμος, ότι πρέπει η αίτηση να περατωθεί σε 2 μήνες. Το είπαμε και πριν. Η νομολογία, τα δικαστήριά μας λένε σε αντίστοιχες περιπτώσεις που καθυστερούν οι αιτήσεις, επειδή οι servicers, το δημόσιο μπορεί να την καθυστερεί την αίτηση με αιτήματα διόρθωση, σε αυτή την περίπτωση. Σου λένε ότι όσο δεν εξαρτάται η καθυστέρηση από δικιά σου υπετιότητα, όσο δεν φταίς εσύ για την καθυστέρηση, προστατεύεσαι. Άρα, άμα ο πιστωτής σου καλείται να κάνει μια διαδικασία στην πλατφόρμα και καθυστερεί πάρα πολύ να την κάνει, τότε κι εσύ είσαι άξιος προστασίας. Και να δούμε και ένα τελευταίο case study, μια αληθινή ιστορία που έχει ενδιαφέρον για αυτό που λέγαμε πριν, Γιώργο. Αυτό νομίζω πρέπει να το πεις εσύ όμως. Ναι, αυτό που λέγαμε γιατί πριν. Είναι δικό σου. Σωστό. Ναι, αυτό που λέγαμε πριν ότι απορρίπτονται. Πραγματικά είναι πάρα πολύ δύσκολο για επιχειρηματικά δάνεια να δεχτεί ο servicer την πρόταση του αλγορίθμου. Έχω μια περίπτωση που κάναμε την αίτηση εκ μέρους της εταιρείας που είχε οφειλές. Απορρίφθηκε η αίτηση από τον πιστωτή στον εξοδικαστικό μηχανισμό. Μετά κάναμε την αίτηση για λογαριασμό του εκπροσώπου, ο οποίος ήταν συνοφιλέτης εγγυητής των δανείων. Εξετάστηκε η αίτηση από τον πιστωτή, από έναν servicer, την απέρριψε πάλι, ενώ όλα τα δεδομένα είχαν αποτυπωθεί, υπήρχε άρση φορολογικού και τραπεζικού απορρίτου και ήξερε τα πάντα. Ήξερε την οικονομική δυνατότητα, ήξερε τα πάντα ο πιστωτής. Και όμως την απέρριψε και πάλι. Προσπαθήσαμε να πάρουμε με εισαγγελική παραγγελία το αποτέλεσμα του αλγορίθμου, το οποίο εξ όσων γνωρίζεις είναι κρυφό. Δεν το δίνει κανείς. Είναι αυτό που είχαμε γράψει κάποτε, το μυστικό αποτέλεσμα του αλγορίθμου. Κανείς δεν μπορεί να δει αν δεν δεχτεί ο servicer οι πιστωτές και γίνει σύμβαση. Κανείς οφειλέτης δεν μπορεί να δει το αποτέλεσμα. Ωραίο αυτό που λες. Άρα, βγαίνει μια αρρύθμιση. Τη στιγμή που εγώ πατάω το κουμπί και οριστικοποιεί την αίτηση, στην πραγματικότητα, στους πιστωτές μου βγαίνει μια αρρύθμιση. Και τη βλέπουν. Την οποία τη βλέπουν στον υπολογιστή του, ο υπάλληλος του servicer βλέπει, ή ο υπάλληλος του δημοσίου βλέπει τι σου έβγαλε. Δηλαδή σου λέει διαγραφή τόσο, δώσεις τόσο, τα πάντα. Ωραία. Αυτό εσύ όμως που είσαι οφειλέτης δεν το ξέρεις. Δεν το βλέπεις. Και μπορεί να μην το μάθεις ποτέ. Εφόσον δεν το αποδεχτούν οι servicers, δηλαδή το 60% που λέει ο νόμος, δεν το βλέπεις ποτέ. Και δεν το βλέπεις. Γιατί ήταν και μια ωραία ερώτηση. Που γίνεται σε αυτές τις ημερίδες που διοργανώνονται κάθε τόσο, για ποιο λόγο να μην το βλέπεις, γιατί θα μπορούσες λέει, να το αξιοποιήσεις στα δικαστήρια. Ναι, αυτό έγινε ερώτηση και στη Βουλή πριν από λίγους μήνες και απάντησε η Γενική Γραμματέας ότι αν δινόταν αυτό το αποτέλεσμα στους οφειλέτες, θα είχαν κάποιο επιχείρημα να προσφύγουν δικαστικώς και δεν θέλει να δημιουργηθεί αυτή η εμπλοκή όπως είχε γίνει τότε και με τον νόμο Κατσέλη. Για μένα αυτό είναι λάθος. Ούτως ή άλλως αυτό το απόρριτο στηρίζεται σε μια υπουργική απόφαση που δεν έχει βάση στον νόμο, αλλά είναι πιο νομική συζήτηση αυτή. Στο τέλος, σε αυτή την περίπτωση, τι έγινε? Εμείς προσπαθήσαμε να πάρουμε τις αγγλικές παραγγελίες, δεν γίνανε αυτά τα αιτήματα γιατί υπάρχει αυτό το απόρριτο και πήγαμε να κάνουμε μια διμερή συμφωνία με τον servicer. Ο servicer, όταν είπαμε εμείς στα γραφεία του
που είχαμε τη συνάντηση με τους υπαλλήλους και τους είπαμε ότι παιδιά, αυτές είναι οι δυνατότητές μας, αυτά μπορούμε να δίνουμε. Εκεί μας είπε το πρωτόγνωρο για μένα ότι έχετε χρήματα τα οποία δεν φαίνονται στις φορολογικές σας δηλώσεις. Μας είπε ότι έχουμε φοροδιαφύγει. Άρα εκεί πρέπει να σταθούμε σε αυτό το ζήτημα ότι όταν μιλάς με τον πιστωτή και κάνεις μια διμερή συμφωνία, μια προσπάθεια διαπραγμάτευσης για να καταλήξουμε σε διμερή συμφωνία, μπορείς στο πίσω μέρος του πιστωτή σου, είτε στο λέει είτε δεν στο λέει, να υπάρχουν και σκέψεις ότι έχεις χρήματα τα οποία δεν εμφανίζεις και για αυτό το λόγο, όταν ήρθε η πρόταση του αλγορίθμου, να πάτησε όχι. Που βέβαια στον αλγόριθμο, στον εξοδικαστικό, εσύ συνενείς στην άρση και του τραπεζικού απορρίτου, το οποίο σημαίνει ότι βλέπει όλους τους λογαριασμούς σου και βλέπει και μεταφορές που έχεις κάνει τα τελευταία 5 χρόνια. Σωστά, αλλά δεν ξέρεις τι σκέφτεται όμως. Δεν ξέρεις τι σκέφτεστε και τελικώς σε εκείνη την περίπτωση τι κάνεις. Αναγκαστικά θα πρέπει να πας δικαστικός. Δηλαδή θα πρέπει να προσφύγεις δικαστικό σε κάθε πράξη εκτέλεσης που κάνει ο servicer, να πηγαίνεις και να λες ότι αυτή η πράξη είναι καταχρηστική. Γιατί καταχρηστικός δεν δέχεται την πρόταση που έχει βγάλει ο αλγόριθμος, την πρόταση που του λέω εγώ, γιατί επικαλείται στοιχεία για τα οποία δεν έχει αποδείξεις. Εκεί είναι ένα πολύ δυσχερές ζήτημα, γιατί τα επιχειρηματικά δάνεια, κατά κύριο λόγο, επειδή είπαμε ότι δεν έχουν ευάλωτους και υποχρεωτικότητα αποδοχής στον εξοδικαστικό, στα επιχειρηματικά δάνεια πολλές φορές υπάρχει σύγκρουση με τους services. Δεν αφορά το δημόσιο και τον ΕΦΚΑ, αφορά τους services αυτό το ζήτημα. Πάμε στο επόμενο τμήμα του Vidcast, το οποίο αφορά σε ερωτήσεις του στυλ τι γίνεται αν. Και ξεκινάμε με την πρώτη ερώτηση. Τι γίνεται αν το δημόσιο κάνει κατάσχεση στους λογαριασμούς επιχείρησης? Επειδή η ερώτηση σου είναι λίγο γενική, θα προσπαθήσω να την σπάσω λίγο στα δύο για να γίνει πιο κατανοητό. Υπάρχουν δύο περιπτώσεις. Το δημόσιο να σε προλάβει, να σου κάνει την κατάσχεση πριν κάνεις την αίτηση. Και υπάρχει και η περίπτωση να κάνεις πρώτα την αίτηση και μετά το δημόσιο να έρθει να κάνει την κατάσχεση. Στην πρώτη περίπτωση, ουσιαστικά το δημόσιο έχει προλάβει. Δηλαδή, σου κάνει την κατάσχεση. Ό,τι δεσμεύτηκε θα αποδοθεί στο δημόσιο και ό,τι στο μέλλον θα μπει σε αυτό το λογαριασμό, ας πούμε, που σου έγινε η κατάσχεση, πάλι θα πρέπει να πηγαίνει στο δημόσιο. Άρα πρέπει να είσαι λίγο γρήγορος εκεί. Για να προλάβεις να μην σου κάνει την κατάσχεση. Πρέπει να κάνεις την αίτηση δηλαδή, πριν σου κάνει την κατάσχεση. Στην πράξη, μόλις καταλαβαίνεις ότι οι ληξιπρόθεσμες οφειλές προς το δημόσιο ανεβαίνουν από ένα βαθμό και μετά, καλό είναι να πας να τις ρυθμίσεις. Ναι. Και αν δεν σε εξυπηρετεί 24 ρύθμιση, να πας να κάνεις τον εξοδικαστικό. Τώρα, σε περίπτωση, πολύ πιο απλή είναι η απάντηση σε περίπτωση που προλάβεις να κάνεις την αίτηση και μετά έρθει το δημόσιο και σου κάνει την κατάσχεση, γιατί εκεί το δημόσιο έχει κάνει λάθος. Οπότε πρέπει να σου άρει την κατάσχεση. Εντάξει, το λένε και οι εγκύκλοι της ΑΔΕ, δεν νομίζω ότι θα αντιμετωπίσει κάποιο. Ωραία, και αν τελικά σε έχει προλάβει το δημόσιο και σου έχει κάνει την κατάσχεση από πριν και κάνει τη ρύθμιση, τι γίνεται? Αν κάνει τη ρύθμιση, πολλοί έχουν στο μυαλό τους ότι και στο δημόσιο και στον ΕΦΚΑ κάνω τη ρύθμιση, εντάξει, είμαι καλά, είμαι καλυμμένος. Αποδεσμεύονται οι λογαριασμοί μου την επόμενη μέρα. Στην πράξη δεν είναι ακριβώς έτσι. Σου δίνει ο νόμος τη δυνατότητα, αφού έχεις ρυθμίσει, έχεις καταβάλει την πρώτη δόση και είσαι εντάξει με τις δηλώσεις σου, τις δηλώσεις φορολογίας εισοδήματος, τις δηλώσεις ΦΠΑ, σου δίνει τη δυνατότητα να κάνεις ένα αίτημα στη φορολογική διοίκηση, το οποίο βέβαια η φορολογική διοίκηση, εφόσον πληρούνται οι προϋποθέσεις, θα το αποδεχτεί. Δηλαδή είσαι σχετικά ασφαλής αυτό. Να αποδεσμευτούν για το μέλλον οι λογαριασμοί. Τι σημαίνει αυτό με ένα απλό παράδειγμα? Ό,τι δεσμεύτηκε μέχρι σήμερα. Πάει είτε στο δημόσιο αν το έχει πράξει, είτε αποδίδεται στη ρύθμιση άμα στο μεταξύ έχει τεθεί σε ισχύ ρύθμιση. Και αυτό πώς λέγεται? Αδρανοποίηση, με έκοψες, ότι στο μέλλον μπει σε αυτό το λογαριασμό, ας πούμε, πλέον είναι δικό σου. Μπορείς να το κάνεις ό,τι θέλεις. Εντάξει. Τέλεια. Τι γίνεται αν η τράπεζα ή ο servicer απορρίψει την αίτηση? Τι μπορείς να κάνεις? Εκεί την επόμενη αίτηση μπορεί να την κάνεις μετά από 12 μήνες. Μετά από την απόρριψη. Προφανώς αυτούς τους 12 μήνες θα μείνεις απροστάτευτος. Θα πρέπει να κάνεις ό,τι ένδικες ενέργειες έχεις στην παλέτα σου, γιατί η τράπεζα και ο servicer δεν θα μείνουν με τα χέρια σταυρωμένα, θα προχωρήσουν σε κατασχέσεις. Να σου κάτι. Ωραία όλα αυτά, αλλά σου απέρριψε την αίτηση. Ναι. Και λες κιόλας ότι μπορεί να μην μείνει με τα χέρια σταυρωμένα και να κινήσει διαδικασίες. Ναι. Μετά από 12 μήνες, πόσο πιθανό είναι να αλλάξει στάση? Θα πρέπει να έχουν αλλάξει τα δεδομένα. Ήρθε, ας πούμε, μια υπόθεση τις προάλλες και όντως είχε απορρίψει την αίτηση ο servicer, γιατί έχει 15 αιτιολογίες αρχικά το σύστημα. Για λόγους απόρριψης, μπορεί να χρησιμοποιήσει 15 αιτιολογίες ο servicer. Μία από τις 15 αιτιολογίες είναι ότι τα οικονομικά σου δεδομένα δεν ήταν τα κατάλληλα για την βιωσιμότητα αυτής της. Άρα, αν έχουν βελτιωθεί τα οικονομικά σου δεδομένα, έχει γίνει μια περίπτωση, θα υπήρχε, ας πούμε, η πιθανότητα να το ξαναδεί. Να το κάνει. Δηλαδή, είχε εδώ μια υπόθεση που όντως τα οικονομικά δεδομένα είχαν βελτιωθεί. Άρα, σε λίγους μήνες θα ξανακάνουμε την αίτηση. Ωστόσο, ξαναλέω, αυτούς τους 12 μήνες είναι απροστάτευτος οφείλει η αίτηση και επιχείρηση. Και ο servicer. Οι services είναι αρκετά επιθετικοί, έτσι. Δεν θα κάτσουν να περιμένουν 12 μήνες μέχρι να ξανακάνεις την αίτηση. Εντάξει, γι' αυτό εξαρτάται και από το στάδιο ωριμότητας, ας πούμε, της
Τη κάθε περίπτωση. Δηλαδή, άλλο να έχει διαταγή πληρωμής, άλλο να έχει προβεί σε πράξη εκτέλεσης, άλλο να μην έχει τίποτα. Άλλο να μην έχει καταγγείλει καν. Ναι, και εξαρτάται και από servicer σε servicer. Έτσι. Έχω δει servicers να κάνει 40 κατασχετήρια μέσα σε μια εβδομάδα και έχω δει και servicer να περιμένει. 40 κατασχετήρια που τα κάνει. Τα κάνει σε όλα τα χρηματοδοτικά ιδρύματα, σε ΠΕΗ, σε τράπεζες, στο χρηματιστήριο Αθηνών. Το οποίο εντάξει για μένα έδειχνε και ένα μένος κατά το οφειλέτη επιχειρηματία. Αλλά εξαρτάται, είπαμε, από τον δικηγόρο που είχε αναλάβει την υπόθεση και από τις εντολές που του δίνει ο servicer. Γιατί έχω πάει, και αυτό είναι τώρα ένα κομμάτι για ένα άλλο vidcast, για τις διμερείς συμφωνίες με τους servicer. Έχω πάει σε servicer και είναι πάρα πολύ πραγματικά κατανοούν, ευγενικοί και δεχτικοί σε αυτά τα οποία τους λες. Και έχω πάει και σε άλλους servicers, το οποίο εξαρτάται και από τους υπαλλήλους, τα στελέχη, που όπως που σου είπα πριν, που λένε έτσι, χωρίς να έχουν καμία εδώ, ότι έχετε φοροδιαφύγει και έχετε παραπάνω χρήματα από αυτά τα οποία δηλώνετε. Αυτό για μένα είναι απαράδεκτο. Ωραία, να πάρω την επόμενη ερώτηση που μου αρέσει. Υπογράφω τη ρύθμιση και στο τέλος δεν μπορώ να την εξυπηρετήσω. Στην πραγματικότητα, εντάξει, αν δεν μπορείς να την εξυπηρετήσεις, θα τη χάσεις. Πάντως, εδώ, το σκέφτομαι τώρα αυτό, ότι αν είναι να χάσεις κάποια ρύθμιση, γιατί ρυθμίζουμε όλους τους πιστωτές, σου είπαμε. Ναι, σωστά. Άρα μπορεί να έχω τράπεζες, μπορεί να έχω δημόσιο, μπορεί να έχω εύκολα, όλους μαζί. Ναι. Είναι ίσως προτιμότερο να χάσεις τη ρύθμιση με έναν servicer ή με μια τράπεζα. Καλά, εννοείται. Γιατί τον άλλον δεν μπορεί να το ξαναρρυθμίσεις το δημόσιο. Κάτι που δεν έχουμε πει λοιπόν είναι ότι το δημόσιο το ρυθμίζεις άπαξ μέσω του εξωδικαστικού. Μα τη χάσεις τη ρύθμιση, τι μπορείς να κάνεις. Σε αυτή την περίπτωση, αυτό που μπορείς να κάνεις ειδικά με το δημόσιο και τον ΕΦΚΑ είναι, αν υπάρχει αλληλεγγύος ευθυνόμενο πρόσωπο, εφόσον λυθεί ή τεθεί σε καθάριση η εταιρεία, το νομικό πρόσωπο που είχε κάνει την αίτηση, ουσιαστικά να αναλάβει αυτά τα χρέη, να βεβαιωθούν αυτά τα χρέη στο συνυπεύθυνο άτομο και να ρυθμιστούν μέσω αυτού πλέον. Δηλαδή στο αφημί του εκπροσώπου συνήθως, έτσι να το πούμε έτσι απλά. Και εκεί πέρα, αν έχεις μάλιστα και αρκετούς εκπροσώπους που είναι υπεύθυνοι για τα χρέη, π.χ. αν δεν έχεις διευθύνοντα σύμβουλο, έχεις ένα τριμελές διοικητικό συμβούλιο και είναι και οι τρεις υπεύθυνοι, καλό είναι να βρεις τον εκπρόσωπο. Ναι, με βάση τη λογική που είπες πριν, εσύ που εξήγησες ότι στην πράξη θα αποπληρώσω τουλάχιστον την περιουσία μου και το αποτέλεσμα της ρύθμισης βγαίνει με βάση την ικανότητα αποπληρωμής. Πιο συμφέρον, να το πούμε έτσι, είναι να βρεις το άτομο που έχει τη μικρότερη ικανότητα αποπληρωμής, ώστε να προσαρμοστεί στα δικά του δεδομένα η ρύθμιση. Άρα έλεγες πριν ότι αν τελικά χάσω τη ρύθμιση με το δημόσιο, είτε θα πάω, αφού λύσω την εταιρεία, το νομικό πρόσωπο, να κάνω την αίτηση από το αφημί του εκπροσώπου, που είναι αλληλεγγύος ευθυνόμενο πρόσωπο, υπάρχει κάποια άλλη λύση. Γιατί πολλές φορές έχουμε επικοινωνήσει εμείς με τους αρμόδιους φορείς και μπορεί να γυρίσει η αίτηση πίσω αν πληρώσεις τις δόσεις που έχεις χάσει. Συμβαίνει αυτό. Σε αυτό να σου πω την αλήθεια. αλήθεια. Δεν το λέει ο νόμος κάπου. Ωραία. Δεν το λέει ο νόμος πουθενά. Ναι. Σε αυτό να πω την αλήθεια, εγώ αυτό που έχω δει στην πράξη, μιλώντας και με τον ΕΦΚΑ και με την ΑΔΕ, η ΑΔΕ είναι πιο αυστηρή σε αυτό το ζήτημα. Στον ΕΦΚΑ μου έχει τύχει να έχουν χαθεί και πολύ περισσότερες δόσεις. Και παρόλα αυτά, εφόσον καταβάλεις τις δόσεις και βρεθείς, όχι να τις πληρώσεις όλες, να βρεθείς τουλάχιστον στο παράθυρο του νόμου, δηλαδή να χρωστάς μέχρι 2. Ναι. Γιατί στην τρίτη είπαμε το χάνεις, να στο επαναφέρει. Και νομίζω ότι είναι και θετικό. Γιατί στο τέλος της μέρας, εντάξει, και το δημόσιο και ο ΕΦΚΑ, αυτό που θέλουν είναι να εισπράξουν τις απαιτήσεις τους. Δεν είναι τόσο όμως ξεκάθαρο αυτό. Γιατί, ας πούμε, έχουμε μια υπόθεση τώρα που έχει γίνει κάτι πολύ ιδιαίτερο. Δηλαδή, είχε σταλεί ένα mail για ένα αίτημα διόρθωσης από την ΕΜΗΣ, το οποίο mail δεν είχε φτάσει ποτέ στο email του εντολέα. Μας θεώρησε την αίτηση ότι είναι περατωμένη. Και πήγαμε να κάνουμε ένα αίτημα για να γυρίσει πίσω, γιατί ήταν ένα απλό χαρτί το οποίο δεν είχε δοθεί στο σύστημα. Πήγαμε να κάνουμε μια αίτηση να γυρίσει πίσω. Μίλησα εγώ με τον αρμόδιο διευθυντή της ΕΜΗΣ. Του είπα ότι είναι ένα απλό χαρτί, γιατί να περιμένουμε 12 μήνες. Γιατί στην περίπτωση αυτή, επειδή δεν έχει χαθεί η ρύθμιση, μπορείς να την κάνεις την αίτηση στον εξωδικαστικό για τα χρέη στο δημόσιο. Και του είπα, γιατί να περιμένουμε 12 μήνες, και μου λέει, δεν μπορώ εγώ να κάτσω να πάρω την ευθύνη αυτή. Ενώ κανονικά θα ήθελε το δημόσιο να το γυρίσει πίσω. Ένα χαρτί ήταν απλό για να πάρει τα χρήματα των δόσεων. Εντάξει, εκεί νομίζω δημιουργεί πρόβλημα και ότι σε ένα βαθμό στις υπηρεσίες νομίζω δημιουργεί πρόβλημα το ότι γίνονται πολλές αιτήσεις καταχρηστικά. Εντάξει, αυτό μου είπανε κιόλας. Γίνονται κάποιες φορές μόνο και μόνο, ας πούμε, επειδή είπαμε. Έχεις ωφέλη, έτσι. Ναι. Αυτό που είπες για τις ποινικές διαδικασίες είναι πολύ σημαντικό. Ναι. Άρα μπορεί να κάνω την αίτηση, να την υποβάλω μόνο και μόνο για να πάρω μια αναστολή σε ένα αδίκημα μη καταβολής χρεών που έχω και δικάζεται μετά από ένα μήνα. Το ζήτημα το σημαντικό είναι να πούμε ότι τελικά χαθεί η ρύθμιση με το δημόσιο. Το μόνο που μπορεί να κάνει ο οφειλέτης είναι να πάει στην πάγια ρύθμιση ή αυτό το οποίο τώρα. Σε 72 δόσεις που ακούμε. Το οποίο εντάξει. Που έχει ακουστεί και περιμένουμε τώρα να. Ναι, που έχει να τη δούμε. διαφορά αυτή ότι δεν έχει τις διαγραφές που έχει ο εξωδικαστικός. Και έχει και μεγαλύτερο επιτόκιο αυτό που λέγαμε στην αρχή. Και έχει το 5,84 διπλάσιο. Του 3%, έτσι, περίπου διπλάσιο, και δεν έχει τις διαγραφές που λέγαμε ότι έχει. Ωστόσο, αυτό που καλό είναι να πούμε είναι ότι οι 72 δόσεις, επειδή όλοι έχουν στο μυαλό τους το 240, το είπαμε και πριν. Ναι. Μπορεί τελικά οι 72 δόσεις
να είναι περισσότερες από αυτές που θα πάρεις στον εξωδικαστικό. Μπορείς στον εξωδικαστικό να πάρεις 24 ανάλογα με τα οικονομικά σου στοιχεία. Υπάρχει και το τεκμήριο του 10%. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Αυτό το αναφέραμε. Όχι, να το πεις. Πες το όμως το 10%. Ωραία. Το 10% είναι, καταρχάς, είναι τεκμήριο για να υπολογίσει ο αλγόριθμος το εισόδημά σου. Άμα εσύ είσαι νομικό πρόσωπο μικρής κατηγορίας, κάτω από 2,5 εκατομμύρια τζίρο, τότε θεωρεί το υπολογιστικό εργαλείο ότι το εισόδημα που μπορείς να διαθέσεις είναι το 10% του κύκλου εργασιών. Δηλαδή, αν είσαι μια επιχείρηση, θα το πούμε απλά, και έχεις 2 εκατομμύρια τζίρο το χρόνο, τι θεωρεί ο αλγόριθμος? Ότι έχεις 200.000 ευρώ κέρδη καθαρά. Που τα καθαρά σου κέρδη εσένα μπορεί να είναι 20.000. Μπορεί να έχει ζημιές. Άρα έχει τραβήξει μια οριζόντια γραμμή, ανεξαρτήτως αντικειμένου. Ανεξαρτήτως κλάδου, ανεξαρτήτως. Και σου λέει ότι είναι αυτό. Άρα, αν είναι έτσι τα πράγματα, μπορεί να βρεθείς να δώσεις όλες τις οφειλές, να τις αποπληρώσεις μέσα σε μικρό χρονικό διάστημα. Πλέον όχι. Πλέον όχι. Αυτό όντως ισχύει μέχρι πέρυσι. Αυτό τουλάχιστον το φτιάξαμε. Γιατί υπήρχε ο κίνδυνος και για να σου πω ένα παράδειγμα που μου έχει τύχει. Ίδια αίτηση. Ναι. Το 25 μου έβγαλε μετά ίδια οικονομικά στοιχεία. 60 δόσεις. Την επόμενη χρονιά, επειδή είχε αλλάξει αυτό που λες για το τεκμήριο, μου έδωσε 240 δόσεις. Τι άλλαξε, το Μάιο νομίζω ήταν του 25, που σου λέει ότι ναι, υπολογίζεται με το. Ισχύει το τεκμήριο, ήταν μικρή επιχειρήση κάτω από 2,5 εκατομμύρια τζίρο. Υπολογίζω το εισόδημά σου 10% επί του τζίρου, ωστόσο σου δίνω το μέγιστο αριθμό δόσεων. Οπότε, ναι, δεν θα μου κάνει διαγραφή, γιατί είχα μεγάλο εισόδημα, θα πάρει αλλά θα πάρει διάρκεια. Το maximum. Okay. Και αν κάποιος θέλει να ρυθμίσει μόνο με το δημόσιο, αλλά δεν θέλει να πληρώσει, να ρυθμίσει με τις τράπεζες, τι κάνει? Εκεί θα πρέπει να κάνει την αίτηση. Υπάρχει μια τακτική που όντως γίνεται δεκτή, να στείλεις μέσω της πλατφόρμας μια επιστολή ή κάποιο mail στους πιστωτές. Είναι τακτική που εντάξει, δεν είναι 100% ασφαλής. Ναι. Ωραία. Ναι. Συνήθως αναρτάται μια υπεύθυνη δήλωση του νομίμου εκπροσώπου που λέει ότι εγώ επιθυμώ να ρυθμίσω μόνο για το δημόσιο. Ασφαλής είναι άμα, ας πούμε, έχεις και έναν πιστωτή ιδιώτη και είσαι συνομιλίες μαζί του και προσπαθείς πράγματι διμερώς να το ρυθμίσεις. Τι γίνεται όμως στην πράξη? Μπορεί πράγματι να το συνεννοηθείς. Να το εξηγήσουμε. Ότι εσύ θες να ρυθμίσεις μόνο το δημόσιο, άρα στέλνεις μια επιστολή, επικοινωνείς με τους πιστωτές σου ότι την αίτηση εξωδικαστικού την κάνω μόνο για το δημόσιο. Άρα οι πιστωτές σου απορρίπτουν την αίτηση και προχωράς κανονικά και ρυθμίζεις κανονικά με το δημόσιο. Γι' αυτό το λέμε. Τώρα, αν έχεις ρυθμίσει αυτό που είπε πριν ο Γιώργος, αυτό που είπες πριν, αν έχεις ρυθμίσει με όλους και τελικά επιλέγεις ότι αναγκάζεσαι να αφήσεις κάποιον, είναι προτιμότερο να αφήσεις τον ιδιώτη πιστωτή παρά να αφήσει το δημόσιο. Ναι, γιατί ο ιδιώτης τον ξαναρυθμίζει μετά από ένα χρόνο. Ναι, έχει αυτή τη δυνατότητα. Με αυτή την έννοια κιόλας. Είναι προτιμότερο, έτσι. Ότι έχει και άλλη ευκαιρία. Ενώ στο δημόσιο για τις ίδιες οφειλές άλλη ευκαιρία δεν υπάρχει. Ωραία. Τι άλλο έχουμε για το κομμάτι του τι γίνεται αν? Νομίζω ένα από τα πιο σημαντικά. Η επιχείρησή μου ή το σπίτι μου κινδυνεύει από πληστηριασμό. Τι γίνεται, τι κάνω? Είπαμε και πριν ότι πρέπει οπωσδήποτε να μην χαθούν προθεσμίες δικονομικές. Δηλαδή, όταν π.χ. επιδίδεται μια κατασχετήρια έκθεση, έχεις 45 μέρες να κάνεις ανακοπή, πρέπει να την κάνεις την ανακοπή με δικηγόρο. Όταν επιδίδεται μια διαταγή πληρωμής, έχεις 15 εργάσιμες μέρες να κάνεις την ανακοπή, πρέπει να την κάνεις την ανακοπή, δεν πρέπει να τη χάσεις. Μετά από αυτό, έχεις φυσικά την αναστολή που είπαμε στα πλαίσια του εξωδικαστικού μηχανισμού, εφόσον όμως ο πληστηριασμός δεν είναι προγραμματισμένος για τους επόμενους 3 μήνες. Άρα, ναι, όταν έχεις πληστηριασμό στην κατοικία, στην επιχείρηση ή σε οποιοδήποτε περιουσιακό σου στοιχείο, να πας να κάνεις την αίτηση του εξωδικαστικού μηχανισμού, εφόσον πραγματικά θες να ρυθμίσεις, θα σε βοηθήσει, εννοείται θα σε βοηθήσει και τα δικαστήρια θα το δουν θετικά. Δεν πρέπει όμως να είναι ο πληστηριασμός προγραμματισμένος εντός των επόμενων 3 μηνών. Λοιπόν, ωραία. Γιώργο, πάμε τώρα σε ένα πιο ενδιαφέρον κομμάτι. Μύθοι αλήθειες. Οπότε, εγώ θα σου πω μια φράση, να δούμε τι είναι. Για να δούμε. Η διαγραφή χρέους είναι εγγυημένη για όλους. Μύθος. Δεν είναι εγγυημένη για όλους, γιατί υπάρχουν οφειλές για τις οποίες δεν μπορεί να υπάρξει διαγραφή καν. Δηλαδή, όταν έχουμε ΦΠΑ, ΦΟΜΟΥΗ, ασφαλιστικές εισφορές, αυτές δεν διαγράφονται. Όταν έχουμε λοιπές οφειλές στο δημόσιο, η διαγραφή είναι μέχρι 75%. Στις τράπεζες, για παράδειγμα, έχει ένα όριο που είναι το 80%. Και σε όλα αυτά θα βάλουμε στο μυαλό μας ότι σημασία έχει, όπως το είπαμε πριν, η αξία της ρευστοποιήσιμης περιουσίας του οφειλέτη. Δηλαδή, άρα, μπορεί να πάρω μια διαγραφή σε βασική οφειλή, ας πούμε, από εισόδημα 75%. Δεν θα πάρω ΦΠΑ. Ίσως δεν έχω τίποτα, αλλά μπορεί, άμα έχω περιουσία, η διαγραφή και στο εισόδημα είναι 0%. Μα σκέψου και το άλλο. Να έχω πραγματικά περιουσία μηδενική, δηλαδή είναι πολύ μικρής αξίας, 10.000 ευρώ για παράδειγμα, ένα ποσοστό σε ένα ακίνητο. Αλλά να έχω ΦΠΑ το οποίο είναι 1 εκατομμύριο, δεν θα μου διαγραφεί τίποτα. Θα θεωρήσει το σύστημα ότι πρέπει να πληρωθούν. Και για αυτά, εγώ μπορεί να μην έχω κάνει εισοδήματα. Δηλαδή, μπορεί η επιχείρησή μου να μην έχει εισοδήματα, να έχει ζημιές. Μπορώ να διαλέξω ποιες οφειλές θα ρυθμίσω. Αυτό το ακούμε και το διαβάζουμε αρκετές φορές. Τι ισχύει? Οκ, λοιπόν, είναι καταρχήν μύθος. Και γιατί λέω καταρχήν? Δεν μπορείς να διαλέξεις. Το είπαμε και από την αρχή.
η διαδικασία είναι συλλογική. Άπαξ και κάνεις την αίτηση, όλες οι οφειλές σου προς δημόσιο, εύκα, τράπεζες, servicers θα έρθουν στην αίτηση και θα πάνε για να ρυθμιστούν. Απλά έχεις μια περιορισμένη δυνατότητα, άμα έχεις ενήμερη ρυθμισμένη οφειλή, να την εξαιρέσεις. Αυτό. Και αυτό που είπαμε πριν, ότι μπορείς να κάνεις την επιστολή και να. Ναι, εντάξει, αυτό είναι άτυπο, έτσι. Ξαναλέμε ότι δεν είναι ότι θα γίνει 100%. Και επίσης ισχύει και το υπάρχει άλλο. περίπτωση να βάλεις την επιστολή και να έρθει η ρύθμιση κανονικά με την τράπεζα. Δεν μας έχει τύχει ποτέ όμως. Δεν μας έχει τύχει, αλλά υπάρχει περίπτωση. Υπάρχουν. Επίσης υπάρχει και το άλλο, ότι μπορείς να κάνεις τη ρύθμιση με όλους και τελικά να αφήσεις κάποιες ρυθμίσεις να πέσουν. Έτσι. Δεν σημαίνει ότι θα πέσει όλη η ρύθμιση του εξωδικαστικού. Εσύ τώρα μου λες για τεχνικές που λέω... θα καταλήξεις στο ίδιο αποτέλεσμα, σαν να έχεις επιλέξει. Σωστά. Αλλά εντάξει, δεν είναι by the book. Σωστά. Ναι, θα καταλήξεις να έχεις όμως το ίδιο αποτέλεσμα. Μετά τον εξωδικαστικό είμαι ενήμερος και μπορώ να μεταβιβάσω ελεύθερα ακίνητα και να εισπράξω χρήματα από το δημόσιο. Μύθος ή πραγματικότητα? Είναι μύθος. Είσαι ενήμερος. Δεν μπορείς να μεταβιβάσεις ελεύθερα ακίνητα ούτε να εισπράξεις χρήματα από το δημόσιο. Γιατί τίθεται όρος παρακράτησης. Δηλαδή, θα πας να μεταβιβάσεις ένα ακίνητο, θα σου παρακρατήσει το 70% του τμήματος. Στην ίσπραξη χρημάτων από το δημόσιο, το οποίο είναι πολύ σημαντικό για επιχειρήσεις που έχουν συναλλαγές με το δημόσιο, και δεν είναι λίγες, όταν θα πας να εισπράξεις τα χρήματα, πάλι θα τεθεί όρος παρακράτησης. Εκεί πέρα το ποσοστό της παρακράτησης, όταν είσαι στην αρχή της ρύθμισης, γιατί πάει ανάλογα με το ποσοστό εξυπηρέτησης της ρύθμισης, αλλά όταν είσαι στην αρχή, μπορεί να αγγίξει ακόμα και το 80%. Τι σημαίνει αυτό σε τελική ανάλυση, έτσι? Έχω κάνει εγώ μια ρύθμιση 240 δόσεις και έχω συναλλαγές με το δημόσιο. Και κάθε μήνα έχω να εισπράττω ένα ποσό από το δημόσιο. Και τελικά, αντί για 240 δόσεις, εγώ αποπληρώνω το δημόσιο σε 20. Δηλαδή, έχω υπολογίσει αυτή τη ρευστότητα και τελικώς καλούμε να την αποδώσω όλη μέσα σε λίγους μήνες. Δώρο-άδωρο. Σωστό. 4. Μετά την υπογραφή της ρύθμισης, έρονται αυτόματα οι κατασχέσεις σε τραπεζικούς λογαριασμούς. Αυτό νομίζω το είπαμε και πριν. Το είπαμε πριν αυτό. Είναι μύθος. Ναι. Δεν έρονται αυτόματα και δεν έρονται. Δηλαδή, υπάρχει πράγματι αδρανοποίηση. Από ένα άπαξ και ρυθμίσω, μπορώ να κάνω αυτή την αίτηση που λέγαμε στη φορολογική διοίκηση και εφόσον έχω καταβάλει την πρώτη δόση, να αδρανοποιηθούν, δηλαδή από εδώ και πέρα να μην δεσμεύονται πλέον τα χρήματά μου στους λογαριασμούς μου, αλλά δεν έρονται. Ό,τι είχε δεσμευτεί, είτε το έχει πράξει στο δημόσιο, είτε πάει σε εξυπηρέτηση της ρύθμισης. Και προφανώς υπάρχουν και άλλοι τρόποι για να επιφέρεις μια αδρανοποίηση της κατάσχεσης. Γιατί μπορεί να πας στο διοικητικό πρωτοδικείο και να κάνεις δικαστικά. Ναι, εντάξει. Το οποίο το κάνεις τις προάλλες. Εντάξει, εκεί στις επιχειρήσεις είναι σημαντικό, είναι χρήσιμο και επειδή υπάρχει κίνδυνος, δηλαδή η επιχείρηση χωρίς τους λογαριασμούς της, δεν μπορώ να φανταστώ πώς μια επιχείρηση μπορεί να λειτουργήσει χωρίς τους τραπεζικούς λογαριασμούς. Ναι. Οπότε και ο δικαστής το κατανοεί. Και επειδή βασική προϋπόθεση είναι το να υπάρχει κίνδυνος για την επιχείρηση, συνήθως θα συντρέχει. Πάμε στην τελευταία θέση για να δούμε τελικά τι ισχύει. Μπορεί να έχει μια επιχείρηση ένα κίνητο πολύ μικρής αξίας, ένα ποσοστό ξαδιαιρέτου, που να κάνει 10.000 ευρώ και να μην έχει καθόλου εισοδήματα, να έχει ζημιές και να έχει και μικρούς τζίρους και να έχει μια οφειλή από παλιά 1 εκατομμύριο ΦΠΑ. Το σύστημα θα βγάλει πληρωμή σε δόσεις για το 1 εκατομμύριο. Σε 20 χρόνια ναι, αλλά θα βγάλει πληρωμή το 1 εκατομμύριο. Εκεί, ακόμα και δεν έχω τίποτα δηλαδή. Ακόμα και δεν έχει τίποτα. Εκεί δεν θα μπορείς να το πληρώσεις στο τέλος. Εκεί, αν δεν μπορείς να το πληρώσεις, μάλλον θα πρέπει να πας σε άλλες λύσεις. Θα πρέπει να πας σε άλλες λύσεις. Οι οποίες άλλες λύσεις είναι, για παράδειγμα, πτώχευση, είναι η εξυγίανση, είναι άλλες λύσεις. Και σημαντικό είναι να πούμε ότι στη μη καταβολή ΦΠΑ, επειδή είναι μη καταβολή χρεών, γιατί το έχεις δηλώσει και δεν το πληρώνεις, είναι πλημέλημα. Αν δεν το έχεις δηλώσει καν και έχουμε μετά το αδίκημα της φοροδιαφυγής, είναι και ένας λόγος να μην μπορείς να μπεις στον εξωδικαστικό. Έτσι, δεν το είπαμε στην αρχή, αλλά υπάρχουν κάποιες δικλείδες ασφαλείας για τον αλγόριθμο, για το σύστημα, για την πλατφόρμα. Γι' αυτό σου ζητάει ποινικό μητρό. Όταν έχεις καταδικαστεί. Για να δει αν έχεις καταδικαστεί για φοροδιαφυγή. Έχουμε περιπτώσεις που έχουν έρθει εδώ υποθέσεις που έχουν ποινικό μητρό. Που αποκλείονται στην πράξη από τον εξωδικαστικό για το λόγο αυτό. Ναι, και θα πρέπει να πας. Δηλαδή, έχει μια περίπτωση για παράδειγμα που υπήρχε μια επιχείρηση που είχε πολλά χρέη και ΦΠΑ μέσα κτλ. Που είχε ποινικό μητρό. Όχι καθαρό, υπήρχε μια καταδίκη για φοροδιαφυγή, για ένα εικονικό τιμολόγιο. Εκεί η λύση που ακολουθήσαμε ήταν η εξυγίανση με το δημόσιο. Νομίζω πάντως μας έχει καλύψει. Νομίζω καταλάβαμε ότι είναι μύθος. Εντάξει. Κλείνοντας, αυτό ήταν το επεισόδιο για τον εξωδικαστικό μηχανισμό. Ευχαριστούμε που μας παρακολούθησες. Αν θες, μπορείς να προτείνεις το vidcast αυτό σε κάποιο φίλο σου ή συνεργάτη σου να το παρακολουθήσει. Εμείς δίνουμε ραντεβού στο επόμενο επεισόδιο, το οποίο θα αφορά πολύ ωραία ζητήματα σε σχέση πάντα με τις επιχειρήσεις. Αυτό ήταν το Case Closed.